πόνισε το έντερό μου πάρα πολύ για ένα δευτερόλεπτο. Να κατεβούμε εκεί που κατεβήκαμε προχθές για την πύρα. Ναι. Και να πάμε από την απέναντι, να έρθουμε προς τα εδώ. Να κάνουμε την παραλιακή, αλλά και λίγο από δίπλα που είναι έτσι. Το απόγευμα λες τώρα. Κάτι απλό. Μια φορά τα σούπερ μάρκετ του Πανίδη. Μια για το μήνα. Για να μην έχει πολλά τέτοια. Fun fact, 2 λίτρα. αυτό είναι πιο ελαφρύ από το μακαρόνι που πήραμε πριν. Το έπιασα και το ένιωσα ότι είναι πιο ελαφρύ. Να κάνουμε. Στη δουλειά. Πρέπει να γίνουν και αυτά ρε Παύλο. Δεν τα δείχνουν αυτά οι vloggers. Μόνο εδώ. Η αλήθεια εδώ φαίνεται. Οι άλλοι τι έχουνε, πυρέτρες. Οι άλλοι ρε μαλάκα τώρα σε δείξει εκεί πέρα το μνημείο, το τάδε, το ένα, το άλλο πήγα και μισό έκανα πιάδα ρε. Μετά τα πετάνε οι άλλοι. Ποιας χρήσεις παίρνουνε ρε. Η οικολογία που είναι. Παύλο, άρχισε τις μαλακίες. Ωραία το χωράει. Πιάνεις ιταλικές βλαβιές. Σε βλέπουν οι φίλοι μας. Μόνο εμάς και στους πόλους. Και στους άλλους. Ρε. Από εκεί είναι Παύλο, από εκεί. Πού? Εδώ. Από εκεί. Ο peanut butter and jelly τι λέει. Αμερικανιές. Ενέργεια όμως. Ψωμί και μέλι ρε μαλάκα. Ψωμί και ελιά και κότσο βασιλιά. Μέλι ολίμου να πούμε. Έτσι αυτό. Νέκταρ. Για πες, τι βλέπουμε εδώ. Βλέπουμε προπόνηση frisbee. Ο εύκολος τρόπος που σκεφτούμε είναι πώς παίζεται το golf, απλώς με frisbee. Στην ουσία δεν προσπαθούμε να το βάλουμε σε μια τρύπα, προσπαθούμε να το βάλουμε σαν μια μπασκέτα, κάπως έτσι. Και βαράνε τα frisbee τους και πηγαίνουν όπου έπεσε για να συνεχίσουν την πίστα, ας πούμε, παιδί μου. Και έχει διάφορες πίστες μέσα σε όλο το πάρκο. Το πάρκο αυτό στην ουσία είναι για frisbee. Άμα δείτε, όλοι οι άνθρωποι παίζουν frisbee. Τους δανούς ρε μαλάκα. Τα πετάς τα 33 ευρώ. 33 έβαλα εδώ μέσα για να κάνω ευχή ρε μαλάκα. Άρα Αν τα πάρω από εδώ θα πάω στο Ανατολικό. δεν έχω άλλα. Αυτά έτσι. Αυτά είναι τελευταία. Ευχήθηκα για παραπάνω λεπτά. Οπότε πάρω τουλάχιστον αυτά πίσω. Θα πάρουμε αυτά, πάμε στο λογικό να δούμε κάτι λιοντάρι. Λιοντάρια έχει όμως. Πού πάμε? Πού? Στην πρεσβεία. Ποια πρεσβεία? Στην Δανία. Να δούμε τον πρέσβη. Μας περιμένει. Τον πρέσβη. Τον πρεσβύτερο. Είναι πρεσβύτερος. Και περιμένει εμάς. Να τον πρεσβέψουμε. Να δούμε τα συγχαρητήριά μας, γιατί έγινε πρόσφατα. Ναι, οκ. Το online course. Θα δει οι τυραννιτές πατάτες από τα goodies, τις κάστη. Είναι 1000 θερμίδες η μία μερίδα. Άλλο. Είναι, όχι εννοώ ότι δεν θα βγάζει νόημα ξέρω εγώ 200 γραμμάρια πατάτες να είναι 1000 θερμίδες. Είναι όλο από το λάδι μάλλον. Ναι, έχουν και πολύ λαδολίπος. Λαδολίπονο. Τσίμπα. Τέλεια. Παύλο, για κάνε λίγο φάση. Τι φτιάνεις? Γιατί όρειτε. Τι φτιάνεις? Τώρα κόβουμε τα λαχανικούλια μας. Τα βάλουμε μαζί με το κοτοπουλάκι στο τηγάνι. Από δίπλα θα ριζάκι με καρότο και μπιζέλια.
Και έτσι θα τα... Δεν ξέρω, θα σβήσουμε και με μπύρα μάλλον το κοτοπουλάκι μας. Το σκεφτόμαστε ακόμα. Ρύζι, τι ρύζι. Για από τα 9 αυτό. Ρύζι, τι ρύζι έχουμε, Θάνο μου? Λοιπόν, έχουμε 1 κιλό μπασμάτι. Έχουμε και μισό κιλό parboiled. Αυτό είναι από corn. Αυτό εμένα για κρυθαράκι μου κάνει, δεν ξέρω τώρα. Δεν είναι κρυθαράκι. Καλησπέρα, βρισκόμαστε στο Χίλιου. Είναι μια πόλη λίγο έξω από την Κοπεχάγη, μικρή κομμόπολη, ήσυχη γενικά. Τώρα βρισκόμαστε έξω από το κάστρο. Στην επικρατεία του κάστρο κάποιου λογοτρόπου το 13ο-14ο αιώνα στην πόλη εδώ πέρα να μετικήσουν. Το κάστρο φαίνεται μεγάλο, μπορούμε να δούμε, να παρατηρήσουμε ότι έχει τάφρο γύρω-γύρω, οπότε όντως τακτική σημασία για να μην μπορεί να πέσει από τους εχθρούς. Και περισσότερα θα δούμε μέσα, γιατί προφανώς δεν έχουμε πάει μέσα. Και θα πάμε μέσα. Το μέσα είναι εκεί μέσα. Αυτός είναι ο Παύλος, ο οποίος επειδή φλόριασε να κάνει αυτό που κάνουν τα παιδιά, πήγε γύρω-γύρω γιατί είναι νομοταγής πολίτης, Ευρωπαίος. Αλλιώς... Φύγουμε το Σίμο και ήρθαμε σε άλλα έργα. Ναι, όχι ότι είσαι φλόρος και θέλεις να πας από γύρω-γύρω αντί να κουνήσεις τα σύρματα που κούνησαν αυτές οι κοπελίτσες που είναι πιο αλήτσες από σένα. Ήταν λίγο βαριά η πόρτα, θα πω την αλήθεια. Ήτανε βαριά? Ήτανε βαριά, αφού εγώ τη σήκωσα. Εσύ είσαι βουνό. Α, αυτό. Είναι βουνά. Την έχεις καλασκάρει εσύ ήδη την πόρτα. Ισχύει. Το ξέρεις πηξαγώ να τα ανοίξεις εσύ. Λοιπόν, πίσω μας έχουμε ένα street gym και θα κάνουμε challenge. Ο Παύλος δεν έχει δει τα όργανα. Θα κάνει first reaction. Πώς νομίζει ότι δουλεύουν τα όργανα που είναι πίσω μας. Εμπροφεύγουν να πετάς στο μέλ για να τα κάψουνε μετά. Γιατί βγάζω βίντεο? 5 ώρα θα έχουμε φύγει. Τι ώρα είναι? Δεν ξέρω. 5 παρά 10. Αϊ. Τώρα. Τι κάνεις ρε Κυπούρα? Κρίμα μόνο κατά τέτοια. Το διασμάκι να πούμε, άστα να έχει χώρο να βγει. Το περσινό δεν το βγάλανε. Νομίζω χρειάζεται χώρο. Τώρα με βλέπουν οι γειτόνοι να τα ρίχνω κάτω. Α, θα μείνω εγώ εδώ. Λείπασμα. Εγώ το καλοκαίρι θα πήρω τα μαθητάκια εδώ. Θάνο. Λείπασμα. Είναι καλό πλήρως να κάνετε όλο αυτό και με το είστε περίπου στο... Παιδιά έτσι ήταν, απλά πώς θα στράξω τόση ώρα. Κάτσε εδώ, θέλεις, θα παστήσεις λίγο. Πολύ καλύτερα. Λοιπόν, γυρνάς και λες Βίλτζουκο ετσούα. Βίλτζουκο ετσούα. Πρέπει να έρθει και κοιμήθηκες. Bauhaus. Αλλά ρε εσύ, εκεί που τελειώνει ο καναπές και είναι η καρέκλα σου περίπου, εκεί που τελειώνει ο καναπές ακριβώς, έχει ένα σανίδι. Το μόνο που κάνει φασαρία ρε. Ναι.
χθες το βράδυ το έκανα μία, το έκανα δύο, μετά το πέφευγα. Είχα τα πόδια μου έτσι, ξέρω. Προσπάθησα και εγώ 2 φορές να γίνει κάτι. Άμα να βγάλεις κάτι πονάω. Όχι, εντάξει. Αυτό. Θα πάμε Diamond. Τι βρήκαμε? Καΐσα, όχι, η Ιρέλια. Dragon Trickshots. Ναι. Εμένα μου αρέσει αυτός ο καιρός. Όχι ο καιρός, αυτό το τέτοιο που έχει, δεν έχει full ήλιο. Δηλαδή όντως νιώθω ότι τα χρώματα είναι πιο ωραία. Who I am, I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. Yeah, and you ain't see me activated, you better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am, I'm making